Πόσες φορές σας έχει συμβεί να βρίσκεστε σε κάποιο τραπέζι με μια παρέα και μέσα από μια πολύ ωραία κουβέντα να σκεφτείτε στο τέλος, αυτή εδώ η συζήτηση γιατί να πρέπει να μένει μόνο μεταξύ μας? Εδώ και χρόνια παρατηρώ τον κόσμο γύρω μου και κυρίως όταν επιστρέφω στην Ελλάδα. Και σχεδόν πάντα αυτό φαίνεται όταν καθίσεις μαζί τους σε ένα τραπέζι. Όταν πιάνεις κουβέντα για την καθημερινότητα, για τη δουλειά, για τη ζωή. Άλλοτε πιο χαλαρά και άλλοτε με πολύ βάθος και ουσία. Και πάντα μου γεννιέται η ίδια σκέψη πόσο κρίμα είναι που όλες αυτές οι απόψεις, όλες αυτές οι εμπειρίες, όλες αυτές οι κουβέντες αγγίζουν το πολύ 3-4 άτομα και σταματάνε εκεί. Σαν να μην υπάρχει τρόπος να ταξιδέψει μία άποψη πέρα από ένα τραπέζι, πέρα από τους 4 τοίχους. Και δεν μιλάω για επιστημονικές αναλύσεις, για δημοσιογραφικές κουβέντες, μιλάω για κάτι πολύ απλό. Μία χαλαρή συζήτηση με ένα καφέ στο χέρι, ίσως με ένα ποτό στο χέρι, ένα απλό Σάββατο βράδυ. Εκείνες τις κουβέντες που ξεκινάνε απόγευμα και σε βρίσκει το ξημέρωμα χωρίς καν να το καταλάβεις. Κάποια στιγμή βρέθηκα και εγώ σε μια τέτοια κουβέντα και το πέταξε για πλάκα και είπα «Αχ, και να υπήρχε μία κάμερα από μία μεριά και να τα κατέγραφε όλα αυτά». Γελάσαμε λίγο, ήταν ένα αστείο και συνεχίσαμε την κουβέντα μας. Όμως σιγά σιγά άρχισα να το σκέφτομαι λίγο πιο σοβαρά. Και εάν υπήρχε ένας τρόπος να ανταλλάσσουμε ιδέες και να μοιραζόμαστε εμπειρίες, μήπως θα μπορούσαμε να αποφύγουμε κάποια λάθη ή να δοκιμάσουμε καινούργιες ιδέες. Γιατί όταν συναναστρέφεσαι με τα ίδια και τα ίδια άτομα καθημερινά, πόσο πιθανόν είναι να μπουν στην κουβέντα φρέσκες ιδέες και να μην ανακυκλώνονται συνέχεια τα ίδια και τα ίδια. Και το πιο σημαντικό, πόσοι μύθοι συντηρούνται απλώς από άγνοια. Κάπως έτσι ξεκίνησε αυτή εδώ η ενότητα. Μία άλλη άποψη. Μία άλλη οπτική για πράγματα που μας απασχολούν καθημερινά. Για όποιον έχει ανάγκη να ακούσει κάτι το διαφορετικό. Εδώ θα μιλάμε για δουλειά, για ευκαιρίες, για επιλογές, για φόβους, για λάθη, για αλλαγές. Όχι γιατί έχουμε όλες τις απαντήσεις, αλλά γιατί μοιράζοντας εμπειρίες μεταξύ μας, ίσως να μπορέσουμε να βελτιώσουμε λίγο τις ζωές μας και να ανοίξουμε λίγο τους ορίζοντες μας. Εύχομαι πραγματικά ο κόσμος να αγκαλιάσει αυτή την προσπάθεια και να γίνουμε μια μεγάλη παρέα. Στο επόμενο επεισόδιο βάλτε το καφεδάκι σας, βάλτε το ποτάκι σας και πάμε να συζητήσουμε για λανθασμένες νοοτροπίες που μας κρατάνε πίσω χωρίς καν να το καταλαβαίνουμε. Είμαι ο Πρόδρομος και αυτή εδώ είναι μία άλλη άποψη.